Η εξέλιξη της συνείδησης. Σε αυτή την ομιλία θα υποστηρίξω ότι η συνείδηση εξελίσσεται και θα αρχίσω από την γέννηση του ανθρώπου και θα τελειώσω στην κβαντική φυσική και θα κάνω αναφορές και στην θεωρία των χορδών και του ενοποιημένου πεδίου. Δύο είναι τα βασικά ερωτήματα τα οποία ταλανίζουν τον άνθρωπο εδώ και πολλές χιλιάδες χρόνια. Ιδιαίτερα το πρώτο ερώτημα. Από τι είναι φτιαγμένο το σύμπαν? Προσπαθώντας ο άνθρωπος να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, σκόνταψε πάνω στο δεύτερο και αυτό συνέβη πριν από περίπου 80 χρόνια με την διατύπωση της κβαντικής θεωρίας. Από μικρό παιδί ο άνθρωπος μέσω των αισθήσεων ανακαλύπτει τον κόσμο. Κοιτάζει έξω από τον εαυτό του, στο περιβάλλον και μέσω των αισθήσεων μαθαίνει τον κόσμο. Έτσι συνέβαινε και με τον πρωτόγονο άνθρωπο. Φτάνει όμως ο άνθρωπος σε μία ηλικία και δεν έχει πλέον καμία αμφιβολία ότι ο κόσμος που βλέπει είναι συμπαγής, άρα και πραγματικός, διότι υφίσταται τις συνέπειες του συμπαγούς κόσμου. Όταν πέσει κάτω και χτυπήσει, πονάει. Ο πόνος αυτός καταγράφεται στον εγκέφαλο και ο άνθρωπος διατυπώνει μία φράση: έπεσα, χτύπησα, πόνεσα. Ποιος τα υπέστη όλα αυτά? Το εγώ του ανθρώπου. Όμως με την εκπαίδευση ο άνθρωπος πλέον αρχίζει να αμφιβάλλει εάν αυτό που βλέπει εκεί έξω είναι η πραγματικότητα. Σίγουρα υπάρχει κάτι εκεί έξω, αλλά τι? Έρχεται όμως η κβαντική φυσική και σου λέει δεν υπάρχει τίποτε εκεί έξω. Δεν υπάρχει κάτι το συμπαγές σε καμία χρονική στιγμή εκεί έξω. Τι υπάρχει? Υπάρχει μόνο ένας ωκεανός συνείδησης, ένα ενοποιημένο πεδίο, όπως μας λέει η θεωρία των υπερχορδών. Τώρα όσον αφορά την πραγματικότητα του κόσμου ή την πραγματικότητα εντός εισαγωγικών της ύλης, υπάρχουν κάποια διάσημα αποφθέγματα. Θα διαβάσω μόνο το πρώτο του Max Planck και μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο για να διαβάσετε τα υπόλοιπα. Θεωρώ ότι η ύλη πηγάζει από τη συνείδηση. Δεν μπορούμε να δούμε πίσω από τη συνείδηση. Κάθε τι για το οποίο κάνουμε λόγο, κάθε τι το οποίο θεωρούμε ότι υπάρχει, όλα μαρτυρούν τη συνείδηση. Αλλά εδώ πρέπει να δώσουμε ορισμό. Τι είναι συνείδηση? Και εδώ θα επικαλεστώ αυτό που είπε σε μία ομιλία του ο David Chalmers, ένας Αμερικανός φιλόσοφος, ότι όλοι στο μυαλό μας έχουμε κάποιο έργο που παίζεται και μέσα σε αυτό το έργο βλέπουμε, ή μάλλον το έργο αυτό αποτελείται από τρισδιάστατες εικόνες, στερεοφωνικό ήχο, περιλαμβάνει γεύσεις, όσφρηση, παιδικές αναμνήσεις, όλα αυτά που συνθέτουν την καθημερινότητά μας. Και στον πυρήνα αυτού του έργου βρίσκεται το εγώ. Αυτή λοιπόν η αίσθηση της υποκειμονικότητας, η αίσθηση της δικής μας ύπαρξης, δηλώνεται με την λέξη συνείδηση. Συνείδηση βέβαια, αν την ετυμολογήσουμε, σημαίνει γνωρίζω κάτι καλά. Ή με το συν, conscientia, μπορούμε να ερμηνεύσουμε τη λέξη αυτή εκείνο με το οποίο γνωρίζομαι κάτι καλά. Εκείνο με το οποίο. Η συνείδηση λοιπόν είναι το κορυφαίο μυστήριο στο σύμπαν που μόλις τα τελευταία 30 χρόνια τη χάνει σοβαρής μελέτης. Τώρα, η συνείδηση, η γνώμη μου είναι ότι εξελίσσεται ανάλογα με τη γνώση. Αλλά δεν θα ήθελα να ταυτίσω τη συνείδηση με τη γνώση, αλλά σίγουρα η γνώση έχει πολύ μεγάλη σχέση με τη συνείδηση. Διότι όσο αυξάνει η γνώση, όσο εμπεδώνεται η γνώση, τόσο μεταβάλλεται και η συνείδηση. Αν η γνώση μας είναι χονδροειδής, αντίστοιχα και η συνείδηση μας θα είναι σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Όσο αυξάνονται οι αφαιρετικές ικανότητές μας και
αυτές πλέον οι ικανότητες αποτελούν εργαλεία για εμάς, τόσο βελτιώνεται η συνείδηση. Τα μαθηματικά, παραδείγματος χάρη, αποτελούν ένα απτό παράδειγμα αφαιρετικής ικανότητας. Προχωρήσαμε ή μάλλον ανακαλύφθησαν πρώτα οι φυσικοί αριθμοί, στη συνέχεια ανακαλύφθηκε το 0, είναι η πρώτη αφαιρετική προσπάθεια, στη συνέχεια οι ακέραιοι αριθμοί, και όσο προχωράμε προς τα κάτω από τους ακέραιους, τους ρητούς, τους πραγματικούς και στους μηγαδικούς αριθμούς, τόσο αυξάνεται η αφαιρετική ικανότητα του νου. Και φυσικά, κβαντική φυσική και ανώτερα μαθηματικά δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς τους ρητούς αριθμούς, από τους ρητούς και κάτω. Τα μαθηματικά λοιπόν αυτά αποτελούν πολύτιμα εργαλεία για υψηλού επίπεδου αφαιρετική λειτουργία του εγκεφάλου. Όμως, ενώ ακόμα βρίσκομαι στην αρχή της ομιλίας, θα ήθελα να δηλώσω μάλλον το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούμε εμείς οι άνθρωποι σήμερα, λειτουργούν οι επιστήμες, λειτουργεί η οικονομία. Το πλαίσιο αυτό ονομάζεται επιστημονικός υλισμός, ο οποίος δέχεται ότι τα πάντα στο σύμπαν είναι μία μηχανή η οποία αποτελείται από ύλη. Ο κόσμος είναι μία μηχανή που αποτελείται από άψυχη ύλη. Τα πάντα είναι ύλη ή μεταφράζονται σε υλικές διεργασίες. Συνεπώς και η συνείδηση είναι ένα προϊόν του εγκεφάλου, που ο εγκέφαλος είναι ύλη. Τώρα αυτή η κοσμοθεωρία αποτελεί κληρονομιά του Αριστοτέλη και εμπεδόθηκε τον 17ο αιώνα με τις ανακαλύψεις που θα αναφέρω παρακάτω. Ας δούμε τώρα πώς εξελίχθηκε η συνείδηση και πώς δημιουργήθηκε η μηχανιστική αντίληψη του σύμπαντος. Σταθμός πρώτος. Από τη γέννηση μέχρι το Μεσαίωνα. Δεν γνωρίζουμε πότε εμφανίστηκε η συνείδηση στον άνθρωπο και φυσικά δεν υπήρξε επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος, δεν μπήκε ξαφνικά. Και δεν μπορούμε να πούμε πότε ακριβώς εμφανίστηκε ο άνθρωπος, διότι υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις, αλλά σίγουρα μπορούμε να δεχτούμε κάποια σημεία, κάποιους σταθμούς των ανθρωπολόγων, και σήμερα δεχόμαστε ότι ο Homo sapiens εμφανίστηκε ή μάλλον διαχωρίστηκε από τον Homo neanderthalensis γύρω στο 100.000 περίπου π.Χ. και ότι στο 50.000 π.Χ. έγινε μια σημαντική μεταβολή στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Αυξήθηκε μάλλον η χωρητικότητα και αυξήθηκαν και οι συνδέσεις των νευρώνων εντός του εγκεφάλου. Αλλά σίγουρα έγινε κάτι το πολύ σημαντικό. Ο πολύ γνωστός μακαρίτης τώρα Terence McKenna, Αμερικανός εθνοβοτανολόγος, αναφέρει σε μία από τις διάσημες ομιλίες του ότι την εποχή εκείνη η Αφρική περνούσε κάποιο περιβαλλοντικό στρες, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να αρχίζουν να αλλάζουν τη δίαιτά τους, να γίνονται δηλαδή σαρκοφάγοι. Ακολουθώντας τα κοπάδια των βοηδών, ανακάλυψαν στα περιτώματά τους να φυτρώνει ένα φυτό, ένα μανιτάρι. Το έφαγαν αυτό το μανιτάρι και όποιες ομάδες ανθρώπων έτρωγαν, σιτίζονταν από αυτό το μανιτάρι, είχαν δηλαδή αυτή τη δίαιτα, μετατράπησαν σε καλύτερους κυνηγούς και είχαν περισσότερους απογόνους. Ένας Αυστριακός γιατρός ανέλυσε την ουσία αυτών των μανιταριών, των λεγόμενων μαγικών μανιταριών, και ανακάλυψε την ψιλοκυβίνη, psilocybin στα αγγλικά, και οι ιδιότητες αυτές, οι ιδιότητες που έχει αυτή η ψιλοκυβίνη είναι ότι αυξάνει την περιφερική όραση. Οπότε ένας κυνηγός, έχοντας καλύτερη περιφερική όραση, βελτιώνει την απόδοση του κυνηγιού. Αυξάνει επίσης και το λίμπιντο, άρα θα έχει και περισσότερους απογόνους. Αυτή την αναφορά του Terence McKenna στο μαγικό μανιτάρι θα ήθελα όμως να τη συνδέσω με την αναφορά της βίβλου, ιδιαίτερα στο κεφάλαιο της Γένεσης,
όπου γίνεται αναφορά στο δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού, και εκεί οι πρωτόπλαστοι έφαγαν κάτι. Τι έφαγαν? Έφαγαν από το δέντρο ένα μήλο, λέει. Καλά, το μήλο είναι ένα σύμβολο. Αλλά βλέπουμε και εδώ ότι τρώγοντας οι άνθρωποι ένα φυτό, όπως μας λέει και η βίβλος, άνοιξαν τα μάτια τους. Δηλαδή συνειδητοποίησαν περισσότερα πράγματα, κάτι για τον εαυτό τους αλλά και για τον κόσμο που τους περιβάλλει. Εδώ βλέπουμε τον Homo sapiens και ο κλάδος από τον οποίο διαχωρίζεται από τον Homo neanderthalensis. Γύρω ο διαχωρισμός πρέπει να είναι περίπου στο 100-150.000 χρόνια π.Χ. Εδώ και πολλές χιλιάδες χρόνια ο άνθρωπος παρατηρεί τα ουράνια σώματα και νιώθει φυσικά δέος, νιώθει πολύ μικρός απέναντι σε αυτά τα σώματα τα οποία βρίσκονται σε μεγάλες αποστάσεις. Και φυσικά προσπαθεί να τα καταλάβει, να τα εξευμενήσει και οπωσδήποτε τα θεοποιεί. Όμως υπάρχουν και πρακτικοί λόγοι που παρακολουθεί ο άνθρωπος τον ουρανό. Και εδώ θα αναφερθώ σε ένα θαυμαστό μεσολιθικό ημερολόγιο το οποίο ανακαλύφθηκε σε ένα χώρο που ονομάζεται Warren Field στη Σκωτία και θεωρείται το αρχαιότερο μεσολιθικό ημερολόγιο. Είναι της περίοδου 8.000 π.Χ. Το ημερολόγιο αυτό αποτελείται από 12 σκαμμένους λάκους, καθένας εκ των οποίων απεικονίζει μία φάση της σελήνης. Τώρα, οι άνθρωποι παρατηρούσαν τον ουρανό για πρακτικούς λόγους, δηλαδή για να οργανώσουν την καθημερινότητά τους. Παρακολουθώντας τα αστέρια, την κανονικότητα ή την περιοδικότητα των αστεριών για των άλλων ουρανίων σωμάτων, οι άνθρωποι μπορούσαν να γνωρίζουν ποιες περιόδους θα έσπερναν το χώμα, ποιες περιόδους θα καλλιεργούσαν τη σοδιά τους. Επίσης, η έμεινος ρίση των γυναικών ακολουθεί μία κανονικότητα των 28 ημερών. Μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο για να διαβάσετε τις περισσότερες πληροφορίες που δίδω εδώ για το μεσολιθικό ημερολόγιο. Από την αρχή της γέννησης του ανθρώπου, λοιπόν, μέχρι ακόμα και πριν το Μεσαίωνα, δημιουργώ εγώ ένα στάδιο, το οποίο το ονομάζω στάδιο συνείδησης 1, όπου επικρατούν τα εξής στοιχεία. Ότι ο άνθρωπος ταυτίζεται με το περιβάλλον του και έχει εξάρτηση από αυτό. Επικρατεί ο ανθρωπομορφισμός και η θεοποίηση των ουρανίων σωμάτων. Και το σημαντικότερο είναι ο ανημισμός. Είναι η πεποίθηση ότι τα πάντα στο σύμπαν έχουν ψυχή. Αυτή η ιδέα του ανημισμού προχωράει ακόμα και μέσα στο Μεσαίωνα και υπάρχει ο λεγόμενος χριστιανικός ανημισμός. Αλλά βλέπουμε όμως ότι από την αρχή της εξέλιξης του ανθρώπου μέχρι ακόμα και τον Μεσαίωνα υπάρχει μία ταύτιση του ανθρώπου με τη φύση. Ο άνθρωπος δεν νιώθει αντίπαλος της φύσης, αλλά ένα με αυτήν και δέχεται ότι υπάρχει ζωή μέσα στη φύση. Η φύση είναι οργανική και όταν κάτι είναι οργανικό οργανώνεται από μόνο του, οργανώνεται από μέσα. Δεν είναι μηχανή η οποία οργανώνεται απ' έξω, από έναν μηχανικό, από ένα άλλο «on». Το 476 έχουμε την πτώση της Ρώμης. Επικρατεί χάος στην Ευρώπη με τις επιδρομές των γερμανικών φυλών, των προγόνων του Σόιμπλε. Οι Βυσιγότοι σπέρνουν τον τρόμο και το φόβο στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που πριν 100 χρόνια, γύρω στο 330, είχε μετακομίσει ήδη ανατολικά για να δημιουργηθεί έτσι η θαυμαστή αυτοκρατορία του Βυζαντίου. Όμως στην Δυτική Ευρώπη επικρατεί πλέον το χάος. Μια περίοδος σκότους. Και τα μόνα καταφύγια των ανθρώπων είναι οι εκκλησίες αλλά κυρίως τα μοναστήρια.
Και εκεί στα μοναστήρια υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πάρα πολύ μορφωμένοι, έχουν αποκτήσει ήδη την ελληνική παιδεία, διότι όπως θα δούμε αργότερα έχουν φύγει πλέον το 1453 με την άλωση της Κωνσταντινούπολης, φεύγουν οι λόγιοι και οι σοφοί του Βυζαντίου και γονιμοποιούν τη Δύση, φτάνοντας πρώτα στην Ιταλία και αργότερα εξαπλώνονται στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Όμως σιγά σιγά από το 476 και μετά δεν έχει πάψει ο άνθρωπος να παρατηρεί το σύμπαν και να μαθαίνει με τις παρατηρήσεις που κάνει. Ο Μεσαίωνας αρχίζει σιγά σιγά να δίνει, να υποχωρεί απέναντι στις παρατηρήσεις του ανθρώπου και έτσι αρχίζει να εμφανίζεται μια περίοδος της ιστορίας η οποία ονομάζεται Αναγέννησης τον 14ο αιώνα. Οι άνθρωποι δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον. Φυσικά είπαμε ότι το 14ο αιώνα έχει πλέον πέφτει το Βυζάντιο και γονιμοποιείται από τους Έλληνες σοφούς. Οι άνθρωποι αρχίζουν λοιπόν να δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον για τις κλασικές ελληνικές σπουδές. Υπάρχει μια μεγάλη έκρηξη ιδεών και ανακαλύψεων. Ανακαλύπτονται νέοι ήπειροι όπως είναι η Αμερική, ανακαλύπτεται η τυπογραφία, η πυρίτιδα και η ναυτική πυξίδα. Φυσικά η πυρίτιδα και η πυξίδα είχαν ήδη ανακαλυφθεί εδώ και πολλά χρόνια πριν από τους Κινέζους και βλέπουμε ότι σε αυτό το στάδιο υπάρχει κάποιος οργασμός ανακαλύψεων και φυσικά ανοίγει ο νους του ανθρώπου, διευρύνεται η συνείδησή του με τη διεύρυνση των νέων γεών που ανακαλύπτονται, με την διεύρυνση των επιστημών. Ο άνθρωπος πλέον, ο νους του πλέον αρχίζει και ανοίγει περισσότερο. Και φτάνουμε σε έναν Γερμανό μαθηματικό και αστρονόμο, τον Κοπέρνικο, ο οποίος δίνει νέα όθηση στη συνείδηση του ανθρώπου και ξεκινώντας την επιστημονική επανάσταση στην Ευρώπη. Μέχρι τον Κοπέρνικο επικρατούσε η άποψη, η θεσμοθετημένη άποψη στην Ευρώπη, γιατί πάντα για την Ευρώπη μιλάμε, ότι οι γνωστοί πλανήτες, 5 πλανήτες, κινούνται γύρω από τη Γη. Όπως και ο ήλιος δηλαδή κινείται γύρω από τη Γη. Αυτό είναι το γεωκεντρικό σύστημα του Πτολεμαίου, το οποίο φυσικά είχε ξεκινήσει από τον Αριστοτέλη. Ξεκινάμε λοιπόν με η Εκκλησία, τότε η Καθολική Εκκλησία είχε υιοθετήσει αυτό το γεωκεντρικό σύστημα, όμως ο Κοπέρνικος έχοντας επηρεαστεί από τις παρατηρήσεις Αράβων, κυρίως Αράβων από τη Συρία, αστρονόμων και μαθηματικών, και με βάση τις δικές του παρατηρήσεις διατύπωσε το ηλιοκεντρικό σύστημα, όπου στο κέντρο του σύμπαντος είναι ο ήλιος και γύρω από αυτόν περιφέρονται οι πλανήτες. Όλη τη θεωρία αυτή την διατύπωσε στο έργο «Περικίνηση των ουρανίων σωμάτων», αλλά δεν το δημοσίευσε, φοβήθηκε στις επιπτώσεις που θα είχε από την Καθολική Εκκλησία. Ο ίδιος βέβαια, εκτός από μαθηματικός και αστρονόμος, ήταν και διπλωμάτης, αλλά κυρίως ήταν και κληρικός. Και έτσι, λίγο πριν πεθάνει, πάνω στο κρεβάτι του έβαλαν μέσα στα χέρια τον πρώτο εκτυπωμένο τόμο. Δεν είχε λόγους πλέον να φοβηθεί την Εκκλησία, διότι εκείνες τις ημέρες πέθανε. Ο Κοπέρνικος λοιπόν θεωρείται ο πατέρας της επιστημονικής επανάστασης. Ο ίδιος επηρέασε και άλλους μαθηματικούς και αστρονόμους, όπως είναι ο διάσημος Τίχο Μπράχε, που είχε σαν μαθητή τον Γερμανό μαθηματικό και αστρονόμο Ιωάννης Κέπλερ. Ο Κέπλερ απέδειξε με μαθηματικό τρόπο ότι, σε αντίθεση με αυτά που έλεγε ο Κοπέρνικος, και το οποίο δεν ανέφερα, ότι οι πλανήτες κινούνται μεν γύρω από τον ήλιο, αλλά όχι με κυκλικές τροχές, απόλυτα κυκλικές τροχές, αλλά με ελλειπτικές τροχές. Το 1609 δημοσιεύει τις θεωρίες του στο βιβλίο με τίτλο «Η Νέα Αστρονομία». Και αυτό το βιβλίο επηρέασε φυσικά τον Γαλιλαίο, ο οποίος Γαλιλαίος αγόρασε το βιβλίο του Κέπλερ, αλλά αγόρασε και ένα τηλεσκόπιο.
με το οποίο φυσικά δεν έμενε ικανοποιημένος από την απόδοση των φακών και αναγκάστηκε ο ίδιος ο Γαλιλαίος να μάθει να φτιάχνει δικούς του φακούς και στη συνέχεια να στρέψει το τηλεσκόπιο προς τον ουρανό και ήδη ανακάλυψε με έκπληξή του ότι το φεγγάρι δεν είναι λίο όπως πιστεύαν τότε οι άνθρωποι, αλλά είχε και βουνά, είχε και κοιλάδες όπως η γη. Καλούσε λοιπόν τους καρδιναλίους στο εργαστήριό του και τους έλεγε να κοιτάξουν το φεγγάρι μέσα από το τηλεσκόπιο. Έβλεπαν λοιπόν αυτοί ότι το φεγγάρι είχε αυτές τα βουνά και τις κοιλάδες και στη συνέχεια έλεγαν ότι όλα αυτά είναι μια απάτη, μια αυταπάτη ή κάτι ψεγάτι του φακού. Δεν μπορούσαν να εγκαταλείψουν δηλαδή οι καρδινάλοι τα παλαιά δόγματα που ήθελαν ότι η γη μόνο έχει αυτά τα χαρακτηριστικά των κοιλάδων και των βουνών. Παρ' όλα αυτά ο Κοπέρνικος συνέχισε να παρατηρεί τον ουρανό με το τηλεσκόπιό του και έγραψε 2 πονήματα, τον αστρικό αγγελιαφόρο το 1610 και το 1610 και το 1632 τον διάλογο για τα 2 βασικά συστήματα του κόσμου, και είναι το βιβλίο αυτό που τον φέρνει απέναντι στην Ιερά Εξέταση, διότι εκεί δεν κάνει λόγο καθόλου για το Θεό. Είχε βγάλει το Θεό εκτός εξίσωσης, δηλαδή ήταν σαν να έλεγε ότι δεν χρειαζόμαστε αναφορές στο Θεό για να εξηγήσουμε αυτά που βλέπουμε στο σύμπαν ή στον κόσμο γενικότερα. Εδώ κλείνει ένα δεύτερο στάδιο συνείδησης, όπου διαπιστώνω ότι υπάρχει μια διεύρυνση τόσο του κόσμου αλλά όσο και της ανθρώπινης συνείδησης, και αυτό οφείλεται στις παρατηρήσεις που κάνει ο άνθρωπος και στην ανάπτυξη των θεωριών αλλά και στην επαλήθευση των θεωριών. Με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι ο ανθρώπινος νους απελευθερώνεται, δηλαδή αποκτά μια περισσότερη δύναμη, πολλές ικανότητες, και δεν χρειάζεται πλέον να καταφεύγει στο Θεό, να επικαλεστεί το Θεό για να εξηγήσει ορισμένα φαινόμενα. Ήδη έχει ανακαλύψει πώς μπορεί να τα ερμηνεύσει χωρίς το Θεό. Και φυσικά ο άνθρωπος εδώ, οι επιστήμονες στην εποχή εκείνη έρχονται σε σύγκρουση με την Εκκλησία, διότι αντιλαμβάνονται ότι η Εκκλησία τους καταπιέζει. Η Εκκλησία δεν αφήνει, δηλαδή ο καθολικισμός τότε, αλλά γενικότερα ο χριστιανισμός δεν άφηνε τους επιστήμονες να λειτουργήσουν όπως αυτοί θα ήθελαν, να κάνουν δηλαδή τις παρατηρήσεις του και αντίστοιχα να πειραματίζονται. Και έρθει ο Ντεκάρτ και λέει, κοιτάξτε, η Εκκλησία θα έχει στην δικαιοδοσία της το πνεύμα και οι επιστήμονες την ύλη, και έγινε από τότε ένας διαχωρισμός μεταξύ ύλης και πνεύματος, ένας διαχωρισμός ο οποίος μας ταλαιπωρεί μέχρι σήμερα, διότι μπορεί να έγινε τότε για πρακτικούς λόγους, αλλά εξακολουθεί να καταδυναστεύει τη σκέψη μας και το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργεί η ανθρωπότητα σήμερα. Όλες αυτές οι ανακαλύψεις και οι πειραματισμοί είχαν σαν αποτέλεσμα οι άνθρωποι να θέλουν να καταλάβουν τον κόσμο καλύτερα, να του δώσουν μία ορθολογική εξήγηση, και σαν αποτέλεσμα όλων αυτών των ανακαλύψεων αλλά και της έμφυτης τάσης του ανθρώπου να καταλάβει τον κόσμο με λογικό τρόπο ήταν η κατάργηση της φεουδαρχίας. Η φεουδαρχία ήταν ένα ανορθολογικό σύστημα, ένα χαοτικό μοντέλο διακυβέρνησης που στηριζόταν κυρίως σε προσωπικές σχέσεις μεταξύ του φεουδάρχη και των κάποιων ένοπλων ομάδων, οι οποίες οι ομάδες διασφάλιζαν την κυριαρχία του φεουδάρχη έναντι ενός αντιτίμου κάποια παραχώρηση γης από τον φεουδάρχη. Την ίδια εποχή όμως δημιουργείται και το σχίσμα στην Καθολική Εκκλησία, εκεί γύρω στα μέσα του 16ου αιώνα, διότι ο Πάπας ξαφνικά άρχισε να μοιράζει συγχωροχάρτια. Αυτό δεν το ανέχτηκε ο Λούθυρος, θεώρησε ότι αυτές οι πρακτικές ήταν ανορθολογικές και δεν στηρίζονταν πουθενά στη βίβλο. Έτσι λοιπόν ο Λούθυρος έγινε ο πρωτεργάτης για να δημιουργηθεί το σχίσμα στην Καθολική Εκκλησία και να εμφανιστεί το δόγμα που ονομάζεται Προτεσταντισμός,
και κάποια μορφή του προτεσταντισμού μας ταλαιπωρεί σήμερα εμάς τους Έλληνες με τα δόγματά της. Περνάμε στο τρίτο στάδιο, αποκλειστικά αφιερωμένο στον Νεύτωνα, με πολύ μεγάλους επιστήμονες, ένας από τους μεγαλύτερους επιστήμονες που είχε ποτέ ο κόσμος, διότι ο ίδιος ανακάλυψε τη βαρύτητα. Άγγλος μαθηματικός λοιπόν και φυσικός, έγραψε το Principia Mathematica, ένα από τα σπουδαιότερα έργα στην επιστήμη της φυσικής και των εφαρμοσμένων μαθηματικών. 4 είναι οι βασικές διατυπώσεις εκεί. Το σύμπαν μπορεί να εξηγηθεί απόλυτα με τη χρήση μαθηματικών, δηλαδή με χρήση της μηχανικής. Το σύμπαν συμπεριφέρεται με απόλυτα λογικό και προβλέψιμο τρόπο με βάση τα μαθηματικά. Δεν χρειάζεται να καταφύγουμε στη θρησκεία ή τη θεολογία για να εξηγήσουμε τα φυσικά φαινόμενα του σύμπαντος. Όλοι οι πλανήτες και τα άλλα αντικείμενα του σύμπαντος κινούνται με βάση τη φυσική έλξη που αναπτύσσεται μεταξύ τους, δηλαδή τη βαρύτητα, που εξηγεί τον τρόπο που το σύμπαν κινείται με τέλεια τάξη. Καλά, εδώ βάζω και μία σημείωση που λέω ότι όλες αυτές οι 4 προτάσεις θυμίζουν τα σχήματα του Πιαζέ, και σχήμα είναι μια νοητική δομή, ένα σύστημα οργάνωσης και αντίληψης νέων πληροφοριών. Αυτό κάνει η γνώση, οργανώνεται σε κάποιο σχήμα που αποτελεί μια νοητική δομή και προσπαθεί να χωρέσει τον κόσμο σε κάθε ένα από τα σχήματα, σε κάθε μία νοητική δομή. Βέβαια έχει και τα πλεονεκτήματα, έχει και τα μειονεκτήματά της αυτή η κατάσταση του νου. Τώρα, σε τι στάδιο βρίσκεται η συνείδηση? Το ονομάζω στάδιο συνείδησης 3, ίσως το α να μην ισχύει. Εδώ με τον Νεύτωνα έχουμε την εμπέδωση της μηχανιστικής αντίληψης του σύμπαντος. Εδώ κι αν είναι η μηχανιστική αντίληψη με τον Νεύτωνα, όπου ο ίδιος ο Νεύτωνας πλέον για να μπορέσει να εξηγήσει την βαρύτητα έπρεπε να ανακαλύψει καινούργια μαθηματικά, τον απειροστικό λογισμό, και τα μαθηματικά του εξηγούν τον τρόπο που κινούνται οι πλανήτες γύρω από τον ήλιο. Και εδώ φυσικά ο Νεύτωνας μας λέει ότι δεν είναι ανάγκη να κάνουμε αναφορές στο Θεό, αν και ο ίδιος ο Θεός είναι ο μεγάλος ορολογοποιός, ο οποίος έθεσε σε κίνηση το σύμπαν, το έδωσε την πρώτη κίνηση, αλλά δεν επεμβαίνει πλέον. Έξυπνος ο Νεύτωνας, και αυτός δεν ήθελε να ταράξει πολύ τα νερά της Καθολικής Εκκλησίας, διότι αλλιώς θα έχανε τη θέση του. Αποδέχθηκε λοιπόν ότι ο Θεός έδωσε την πρώτη κίνηση. Αλλά από εκεί και έπειτα ο Θεός άφησε το σύμπαν να κινείται από μόνο του. Ο πρώτος νόμος της κίνησης των σωμάτων του Νεύτωνα ήταν αρκετός για να ξεκινήσει μια βιομηχανική επανάσταση στην Αγγλία το 1760. Εδώ έχουμε το μηχανιστικό μοντέλο σε πλήρη εφαρμογή. Οι νόμοι του Νεύτωνα είναι αρκετοί, όχι μόνο για να κτίσουμε ουρανοξύστες σήμερα, αλλά και για να στείλουμε διαστημόπλια στο φεγγάρι και παραπέρα. Ένα φυσικό επακόλουθο των νόμων του Νεύτωνα ήταν και η Αμερικανική και η Γαλλική Επανάσταση. Αλλά θα έλεγα ότι η βιομηχανική επανάσταση έπρεπε να προηγηθεί, ούτως ώστε ο κόσμος να αποκτήσει μια καινούρια οικονομική βάση, αλλά η οποία ξεκίνησε και μια καινούρια κοινωνική οργάνωση. Και αυτή η κοινωνική οργάνωση έγινε πολιτική οργάνωση μέσα από την Αμερικανική και την Γαλλική Επανάσταση. Ο κόσμος του Νεύτωνα είναι ένας κόσμος ο οποίος προβλέπει τις κινήσεις των σωμάτων. Δεν είναι δυνατόν αν γνωρίζεις κάποιες παραμέτρους των σωμάτων, μπορείς ανά πάσα στιγμή να βρεις την επόμενη θέση τους. Δεν γίνεται χωρίς την προβλεψιμότητα. Η φυσική του Νεύτωνα πρέπει ανά πάσα στιγμή
να μας δίνει προβλέψεις των σωμάτων, της ύλης. Εδώ τώρα υπάρχει ένα θέμα το οποίο έχει σχέση και με τον Γαλιλαίο βέβαια, και θα αναφερθώ στο επιστημονικό μοντέλο, το οποίο βασίζεται μάλλον σε μια συγκεκριμένη πρόταση, η οποία λέει το εξής, ότι εάν το φυσικό μοντέλο που έχεις δημιουργήσει δεν συμφωνεί με το μαθηματικό μοντέλο, τότε πρέπει να αλλάξει το φυσικό μοντέλο. Αυτό τώρα είχε ως συνέπεια τη δημιουργία της σκοτεινής ύλης και της σκοτεινής ενέργειας. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, οι επιστήμονες αντιλήφθηκαν ότι η συμπεριφορά των γαλαξιών αλλά και η συμπεριφορά των πλανητών εντός των γαλαξιών δεν ήταν η αναμενόμενη. Δηλαδή, με βάση τη γνώση που έχουμε για τη βαρύτητα, οι γαλαξίες αλλά και οι πλανήτες δεν συμπεριφέρονταν ανάλογα. Περίμεναν ότι μετά την μεγάλη έκρηξη, μετά το μεγάλο Big Bang, οι πλανήτες, το σύμπαν μάλλον, θα έπρεπε να διαστέλλεται μέχρι ένα ορισμένο σημείο, αλλά στη συνέχεια θα σταματούσε και θα συστελόταν σε μια κουκκίδα. Όμως αυτή η συμπεριφορά δεν τους έβγαινε με βάση τα μαθηματικά και με βάση τις παρατηρήσεις τους. Γι' αυτό υπέθεσαν ότι θα πρέπει να υπάρχει περισσότερη ύλη μέσα στο σύμπαν, και επειδή δεν μπορούσαν να βρουν την ύλη, να τη δουν δηλαδή, την ονόμασαν σκοτεινή ύλη. Και πόση σκοτεινή ύλη χρειάζεται? Με βάση λοιπόν τις εξισώσεις τους, για να μπορέσουν λοιπόν να διατηρήσουν οι επιστήμονες την ακεραιότητα των εξισώσεών τους, υπολογίσαν ότι θα πρέπει να υπάρχει γύρω στο 21% σκοτεινή ύλη. Όμως στα τέλη της δεκαετίας του 90 παρατήρησαν ότι αντί να συστέλλεται το σύμπαν, επιταχυνόταν, διαστελόταν με επιταχυνόμενο ρυθμό. Και αυτό το παρατήρησαν βλέποντας τη μετατόπιση των πλανητών προς το φάσμα του ερυθρού. Είναι κάτι σαν το φαινόμενο Doppler, όπου όταν ένας πλανήτης απομακρύνεται με μεγάλη ταχύτητα, τότε το φως που στέλνει το βλέπουμε εμείς ως κόκκινο, το άλλο άκρο του φάσματος. Και αυτό είναι μια ένδειξη ότι το αντικείμενο απομακρύνεται από εμάς. Αυτό συμβαίνει όταν σκεφτείτε το τρένο που ας το πούμε από αριστερά μας έρχεται και χτυπάει τη σιρήνα του. Φανταστείτε λοιπόν το τρένο που έρχεται πατώντας τη σιρήνα, φτάνει απέναντί μας και στη συνέχεια απομακρύνεται. Θα ακούσουμε ένα περίεργο έτσι ήχο, ένα βινγκ μακρινό. Αυτό είναι το φαινόμενο Doppler, αλλά ισχύει και για το φως. Υπέθεσαν λοιπόν ότι η σκοτεινή ενέργεια θα πρέπει να είναι γύρω στο 74%. Τώρα, η κανονική ύλη που υπάρχει στο σύμπαν είναι στο 4%. Δηλαδή, όλοι οι φυσικοί νόμοι που γνωρίζουμε είναι γύρω στο 4%. Αυτό δείχνει, αυτά τα ποσοστά δείχνει ότι υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα όσον αφορά το τι υπάρχει πέρα από το 4%. Τι νόμοι ισχύουν εκεί πέρα? Ισχύει ο νόμος της διατήρησης της ύλης και της ενέργειας? Μάλλον όχι. Αλλά βλέπουμε ότι οι επιστήμονες, προσπαθώντας να διατηρήσουν αυτό το επιστημονικό μοντέλο, κάνουν ορισμένες αυθαιρεσίες. Τέλος πάντων. Ο τέταρτος σταθμό της συνείδησης, ο οποίος είναι αποκλειστικά αφιερωμένος στον Einstein. Ένας μεγάλος επιστήμονας, και αυτός σαν τον Νεύτωνα, ο οποίος βέβαια Einstein προχώρησε ένα βήμα παραπάνω, διότι ναι μεν τα μαθηματικά του Einstein μας έδειχναν πού μπορεί να βρίσκεται κάθε πλανήτης αν γνωρίζουμε
ορισμένες παραμέτρους του συγκεκριμένου πλανήτη, αλλά ουσιαστικά ο Νεύτωνας δεν γνώριζε πώς λειτουργεί η βαρύτητα. Ο Νεύτωνας πίστευε ότι η βαρύτητα ασκεί ακαρία έλξη στα ουράνια σώματα. Αλλά για τον Einstein δεν υπάρχει τίποτα που να τρέχει γρηγορότερα από το φως. Συνεπώς και η βαρύτητα δεν μπορεί να ξεπεράσει την ταχύτητα του φωτός. Το αποτέλεσμα ήταν μια μεγάλη καινοτομία, ίσως ένα κβαντικό άλμα δημιουργικότητας του Einstein να συμπεριλάβει την τέταρτη διάσταση, δηλαδή το χρόνο, στις τρεις διαστάσεις του χώρου. Βασικά, εδώ βλέπουμε μία αποτύπωση της γενικής θεωρίας της σχετικότητας που λέει ότι όταν έχουμε ένα ουράνιο σώμα, το ουράνιο σώμα αυτό δημιουργεί μία καμπύλωση στο χωροχρόνο και οτιδήποτε βρεθεί μέσα σε αυτή την καμπύλωση του χωροχρόνου, λέει ο Einstein, παραδείγματος χάρη η γη εδώ πέρα, τότε αυτό το μικρότερο ουράνιο σώμα υφίσταται την επίδραση της βαρύτητας. Το ίδιο συμβαίνει και με τη σελήνη, η οποία υφίσταται την επίδραση της βαρύτητας ή της καμπυλότητας που δημιουργεί η γη στο χωροχρόνο. Η ειδική θεωρία της σχετικότητας εξάπτει τη φαντασία των ανθρώπων. Δύο είναι οι βασικότερες παραδοχές της θεωρίας αυτής, ότι η ταχύτητα του φωτός είναι ίδια για όλους τους παρατηρητές και όλοι οι φυσικοί νόμοι είναι ίδια ανεξάρτητα από την σταθερή ταχύτητα που κινείται κάποιος. Οι επιπτώσεις της θεωρίας της σχετικότητας είναι η διαστολή του χρόνου, συστολή του μήκους και εξίσωση της ενέργειας με τη μάζα. Η ειδική θεωρία της σχετικότητας του Einstein μας εισάγει στην έννοια του χωροχρόνου και μας δίνει μαύρες τρύπες, διαστολή του σύμπαντος και τη δυνατότητα για ταξίδια στον χρόνο. Η θεωρία αυτή έχει αποδειχθεί πολλές φορές επιστημονικά με ειδικά ατομικά ρολόγια εντός αεροπλάνων, τα οποία ρολόγια αποδεικνύεται στο τέλος ότι έχουν μία ελάχιστη διαφορά με πρωτήτερα συγχρονισμένα ρολόγια πάνω στη γη. Επίσης το GPS, η λειτουργία του θα ήταν αδύνατη εάν δεν βασιζόταν στην ειδική θεωρία της σχετικότητας του Einstein. Τι συμβαίνει όμως με τη συνείδηση σε σχέση με τις καινούριες θεωρίες που συσσήγαγε ο Einstein? Μας έδωσε, είπα προηγουμένως, και φτερά στη φαντασία. Εμείς οι άνθρωποι αρχίσαμε να φανταζόμαστε πώς θα ήταν να περνάμε μέσα από μαύρες τρύπες, να κάνουμε ταξίδια στον χρόνο κλπ. Και το πιο σημαντικό νομίζω είναι ότι οι έννοιες χώρος και χρόνος καταραίουν, διότι μεταβαίνουν στη σφαίρα της διανόησης και όχι της πραγματικότητας. Ο Καντ είχε πει προηγουμένως, ο μεγάλος Γερμανός φιλόσοφος, ο χώρος και ο χρόνος είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο υποχρεώνεται ο νους να κατασκευάζει την πραγματικότητα που βιώνει. Ο χώρος και ο χρόνος, λέει ο Αϊνστάιν, είναι τρόποι σκέψης και όχι καταστάσεις μέσα στις οποίες ζούμε. Και προχωράμε πλέον στον πέμπτο και τελευταίο σταθμό, όπου εδώ κυριαρχεί η κβαντική μηχανική. Και στη συνέχεια θα δούμε το πείραμα της διπλής σχισμής, το οποίο έχει γίνει βέβαια εκατοντάδες φορές σε όλο τον κόσμο και έχει επαληθευτεί και εξακολουθεί να προκαλεί το θαυμασμό και τις απορίες των επιστημόνων, διότι το πείραμα αυτό εισάγει την έννοια του παρατηρητή ή την έννοια της συνείδησης. Παραμένει ακόμα ένα μυστήριο και μολονότι
η κβαντική μηχανική δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς την παραδοχή της ύπαρξης της συνείδησης, εντούτοις οι μαθηματικές της εξισώσεις είναι αδιαμφισβήτητες και οι ακριβέστερες που υπάρχουν. Θα παρακολουθήσουμε ένα 5 λεπτό βίντεο που εξηγεί τι είναι το πείραμα της διπλής σχισμής και την έννοια του παρατηρητή. The infamous double slit experiment. To understand this experiment, we first need to see how particles, or little balls of matter, act. If we randomly shoot a small object, say a marble, at the screen, we see a pattern on the back wall where they went through the slit and hit. Now, if we add a second slit, we would expect to see a second band duplicated to the right. Now, let's look at waves. The waves hit the slit and radiate out, striking the back wall with the most intensity directly in line with the slit. The line of brightness on the back screen shows that intensity. This is similar to the line the marbles make. But when we add the second slit, something different happens. If the top of one wave meets the bottom of another wave, they cancel each other out. So now there is an interference pattern on the back wall. Places where the two tops meet are the highest intensity, the bright lines, and where they cancel, there is nothing. So when we throw things, that is matter, through two slits, we get this, two bands of hits. And with waves, we get an interference pattern of many bands. Good so far. Now, let's go quantum. An electron is a tiny, tiny bit of matter, like a tiny marble. Let's fire a stream through one slit. It behaves just like the marble, a single band. So, if we shoot these tiny bits through two slits, we should get, like the marbles, two bands. What? An interference pattern. We fired electrons, tiny bits of matter through. But we get a pattern like waves, not like little marbles. How? How could pieces of matter create an interference pattern like a wave? It doesn't make sense. But physicists are clever. They thought maybe those little balls are bouncing off each other and creating that pattern. So they decide to shoot electrons through one at a time. There is no way they could interfere with each other. But after an hour of this, the same interference pattern is seen to emerge. The conclusion is inescapable. The single electron leaves as a particle, becomes a wave of potentials, goes through both slits, and interferes with itself to hit the wall like a particle. But mathematically, it's even stranger. It goes through both slits, and it goes through neither. And it goes through just one, and it goes through just the other. All of these possibilities are in superposition with each other. But physicists were completely baffled by this. So they decided to peek and see which slit it actually goes through. They put a measuring device by one slit to see which one it went through and let it fly. But the quantum world is far more mysterious than they could have imagined. When they observed, the electron went back to behaving like a little marble. It produced a pattern of two bands, not an interference pattern of many. The very act of measuring or observing which slit it went through meant it only went through one, not both. The electron decided to act differently, as though it was aware it was being watched. And it was here that physicists stepped forever into the strange netherworld of quantum events. What is matter? Marbles or waves? And waves of what?
And what does an observer have to do with any of this? The observer collapsed the wave function simply by observing. Πολύ ενδιαφέρον βίντεο και φυσικά παραμένει ακόμα ένα μυστήριο το θέμα του παρατηρητή ή το θέμα της μονάδας που μετράει την διάλευση των νετρονίων, ηλεκτρονίων κλπ. Το πείραμα αυτό έχει γίνει σε περισσότερες από μία εκδοχές, οπότε αντί να λυθεί ο προβληματισμός έχει αυξηθεί ακόμα περισσότερο. Παραδείγματος χάρη, ο παρατηρητής να μην είναι μπροστά από το παραπέτασμα με τις δύο σχισμές, αλλά πίσω από το παραπέτασμα. Τι συμβαίνει στην περίπτωση αυτή? Εάν καταλάβατε το πείραμα αυτό, θα έχουμε την συμπεριφορά των ηλεκτρονίων ως κύματα, διότι μπροστά πλέον δεν υπάρχει παρατηρητής, οπότε αυτά θα συμπεριφέρονται ως κύματα. Βγαίνοντας όμως, περνώντας από τις δύο σχισμές και εντός εισαγωγικών βλέποντας τον παρατηρητή, τότε θα αρχίσουν να συμπεριφέρονται ως σωματίδια. Και αυτή η κατάσταση, δηλαδή βγαίνοντας από τις δύο σχισμές, ας το πούμε με τη μορφή κυμάτων, είναι σαν να επιστρέφουν αμέσως πίσω στο χρόνο και να αρχίζουν να συμπεριφέρονται ως σωματίδια. Εδώ έχουμε το φαινόμενο της επιστροφής στο παρελθόν. Μία άλλη εκδοχή είναι να είναι πάλι ο παρατηρητής πίσω από την οθόνη με τις δύο σχισμές, να φεύγουν τα σωματίδια ως κύματα από το κανονάκι, να περνούν τις δύο σχισμές και να τα βλέπει ο παρατηρητής να μεταλλάσσονται σε σωματίδια, να σημειώνει τη συμπεριφορά τους στη σωματιδιακή, όμως αυτές τις σημειώσεις να τις πετάει στο καλάθι των αχρήστων και να αφήνει τα ηλεκτρόνια να συνεχίζουν την πορεία τους προς την τελική οθόνη αποτύπωσης. Τι νομίζετε ότι συμβαίνει? Δεν αποτυπώνονται τότε τα ηλεκτρόνια αυτά ως σωματίδια, αλλά ως εάν να γνώριζαν ότι δεν υπάρχει πλέον μάρτυρας της σωματιδιακής συμπεριφοράς τους, τότε αποτυπώνονται ξανά ως κύματα. Είναι κάτι το τρελό, γιατί το πείραμα αυτό έχει γίνει πάρα πολλές φορές σε διάφορα εργαστήρια με πολλές εκδοχές. Λοιπόν, φαίνεται ότι στον κόσμο των κουβάντα τα σωματίδια δεν θέλουν να είναι προσδεδεμένα σε μία συγκεκριμένη θέση. Και πράγματι, εδώ τώρα στην κβαντική μηχανική δεν μιλάμε για ύλη. Η ύλη, όπως την ξέρουμε, δεν υπάρχει. Η ύλη δεν αποτελείται από ύλη, αλλά από πιθανότητες. Όταν μετράμε ή παρατηρούμε ένα σωματίδιο, η πράξη της μέτρησης ή της παρατήρησης αναγκάζει το σωματίδιο να εγκαταλείψει κάθε πιθανή θέση που θα μπορούσε να λάβει και να επιλέξει μία, εκείνη που το εντοπίζουμε. Η πράξη της μέτρησης είναι αυτή που αναγκάζει το σωματίδιο να κάνει μια συγκεκριμένη επιλογή. Δηλαδή πριν την παρατήρηση δεν υπάρχει ύλη, δεν υπάρχει ύλη που να έχει μια συγκεκριμένη θέση. Όταν όμως έρχεται ο άνθρωπος ή έρχεται το μηχάνημα του ανθρώπου για να παρατηρήσει τι συμβαίνει στο συγκεκριμένο χώρο, τότε όλες αυτές οι πιθανότητες που υπάρχουν στο χώρο μετατρέπονται σε μία. Γι' αυτό λέμε ότι καταρρέει η κυματοσυνάρτηση και αναγκάζονται όλες αυτές οι πιθανότητες ή μάλλον το διατυπώσω διαφορετικά, από όλες αυτές τις πιθανότητες που υπάρχουν στο χώρο εκείνο, σε κάποιο χώρο, μία μόνο η πιθανότερη αναγκάζεται να πάρει μία υλική μορφή. Εδώ έχουμε μία αποτύπωση της κυματοσυνάρτησης και φυσικά εντύπωση προκαλεί αυτή εδώ η φράση ότι η κυματοσυνάρτηση είναι από το ίδιο υλικό που είναι φτιαγμένες οι σκέψεις μας. Δεν είναι δηλαδή ύλη,
Δεν μιλάμε για ύλη στην κβαντική φυσική, μιλάμε για πιθανότητες. Και όταν μία πιθανότητα βρεθεί στην κορυφή της κυματοσυνάρτησης και υπάρξει παρατηρητής, μάλλον εδώ θα υπάρξει κάποιος παρατηρητής, τότε μετατρέπεται σε ύλη. Άλλη μία αποτύπωση της κυματοσυνάρτησης. Και εδώ θα μπορούσαμε να εξηγήσουμε τι σημαίνουν αυτές οι κορυφές. Αν αυτή είναι η υψηλότερη κορυφή μιας περίπτωσης δική σας, παραδείγματος χάρη, αν θα πηγαίνατε στο σινεμά απόψε και υπήρχε η πιθανότητα να πάτε στο σινεμά πριν από μερικές ημέρες, εδώ βλέπουμε τις πιθανότητες πόσο ελάχιστες ήταν και πόσο αυξάνονται όσο πλησιάζει η συγκεκριμένη μέρα για να πάτε στο σινεμά. Τις προηγούμενες μέρες οι πιθανότητες ήταν μικρές, διότι θα μπορούσατε την ημέρα που θα έπαιζε το συγκεκριμένο έργο να σας καλούσαν σε τραπέζι ή να είχατε μία άλλη δουλειά να κάνετε. Αλλά όσο πλησίαζαν οι μέρες και δεν πηγαίνατε πουθενά αλλού, αποκλειόταν δηλαδή η περίπτωση να πάτε κάπου αλλού, τελικά τη συγκεκριμένη μέρα αποκλείστηκαν όλες οι άλλες πιθανότητες που υπήρχαν για να πάτε κάπου και καταλήξατε να πηγαίνετε στο σινεμά. Τότε υλοποιήθηκε δηλαδή η ενέργεια του να πάτε στο σινεμά. Λοιπόν, φυσικά πολλοί λένε ότι η κβαντική μηχανική αφορά μόνο το υποατομικό επίπεδο και αυτό είναι λάθος. Αφορά όχι μόνο το μικρό κόσμο αλλά και το μακρό κόσμο. Αλλά επίσης είναι πιο εμφανής η ισχύ των νόμων της κβαντικής μηχανικής στο μικρό κόσμο παρά στον μακρό κόσμο. Μόνο που θα λέγαμε εδώ στο μακρό κόσμο η επενέργεια της κβαντικής μηχανικής είναι σε πολύ αργό ρυθμό. Έχουν γίνει διάφορα πειράματα, μάλιστα ο πυρηνικός φυσικός Αμίτ Γκοσουάμι, που δίδασκε στο Πανεπιστήμιο του Όρεγκον, ισχυρίζεται ότι όταν κλείσουμε τα μάτια μας, μάλλον όταν μπροστά μας βρίσκεται μια καρέκλα, μπορεί τώρα σε εσάς να βρίσκεται μπροστά σας μια καρέκλα, ένα τραπέζι, το βλέπετε. Όταν στρέψετε το κεφάλι σας αλλού και δεν βλέπετε το τραπέζι, είναι λογικό να υποθέσετε, όπως υποθέτουν όλοι, ότι το τραπέζι υπάρχει, δεν εξαφανίστηκε επειδή στιγμιαία δεν το βλέπετε. Δεν θα μπορούσαμε εξάλλου να λειτουργήσουμε διαφορετικά στον πραγματικό κόσμο. Ο Αμίτ Γκοσουάμι ισχυρίζεται ότι ενώ έχουμε στρέψει το βλέμμα μας μακριά από το τραπέζι, το τραπέζι δεν υπάρχει, εξαφανίζεται. Αλλά όταν στρέφουμε ξανά το βλέμμα μας προς την κατεύθυνση που είναι το τραπέζι, τότε το βλέπουμε. Όμως έχει μετακινηθεί και έχει μετρηθεί, ισχυρίζεται ο Αμίτ Γκοσουάμι, αυτή η μετακίνηση που αντιστοιχεί σε 10 στην μείον 16η του εκατοστού. Αυτή είναι η ελαχιστότατη μετακίνηση του τραπεζιού, μια αμεληταία, που αποδεικνύει ότι πράγματι οι νόμοι της κβαντικής μηχανικής ισχύουν. Φυσικά το πρόβλημα κατανόησης της κβαντικής μηχανικής είναι τεράστιο. Εδώ ο μεγάλος Νίλ Μπορ, δανός φυσικός, μας λέει ότι αν κάποιος δεν συγκλονίζεται από την κβαντική θεωρία, τότε δεν την καταλαβαίνει. Και ο άλλος μεγάλος, ο Ρίτσαρντ Φάινμαν, λέει όποιος ισχυρίζεται ότι καταλαβαίνει την κβαντική μηχανική δεν καταλαβαίνει την κβαντική μηχανική. Τώρα, όπως είπα και προηγουμένως, εδώ έχουμε απέναντί μας μια πρόκληση με τις θεωρίες της κβαντικής μηχανικής, διότι καταργείται η ύλη, όπως την ξέραμε τουλάχιστον. Δεν υπάρχει συμπαγής ύλη. Και εδώ φυσικά κάποιος θα γελάσει. Δεν θυμάμαι το όνομα κάποιου που έφερε αντίρρηση σε ένα φιλόσοφο ιδεαλιστή, ο οποίος ιδεαλιστής ισχυριζόταν το ίδιο πράγμα, ότι δεν υπάρχει ύλη. Τότε κάποιος άλλος τον γκλώτησε, τρελάθηκε στον πόνο ο ιδεαλιστής φιλόσοφος και αυτός που τον γκλώτησε είπε «Ιδού η αντίρρησή μου». Βέβαια
υπάρχει εξήγηση, διότι τόσο το πόδιο αυτού που κλώτησε, όσο και οι πέτρες, τα ξύλα, το νερό, ο αέρας, όλα αυτά αποτελούνται από το ίδιο υλικό που αποτελείται και το σώμα μας. Το σώμα μας δίνει την εντύπωση του συμπαγούς, αλλά στην ουσία αποτελείται από το ίδιο υλικό. Θα το δούμε παρακάτω αυτό. Για την κβαντική μηχανική λοιπόν ή τη φυσική αυτή υπάρχει ένας απέραντος ωκεανός από πιθανότητες, οι οποίες πιθανότητες υλοποιούνται, πραγματώνονται με την προϋπόθεση ότι υπάρχει ένας παρατηρητής. Και εδώ ο Einstein δεν μπορούσε να το παραδεχτεί αυτό και φυσικά έφερνε αντιρρήσεις στους συναδέλφους του, τον Niels Bohr και τον Feynman κλπ. Και έλεγε ο Einstein ότι δεν είναι δυνατόν να πιστέψω ότι όταν κλείσω τα μάτια μου το φεγγάρι δεν θα υπάρχει. Ο Θεός δεν παίζει ζάρια, είπε ο Einstein. Και ο Niels Bohr του απάντησε, άσε το Θεό να κάνει ό,τι θέλει. Ακόμα για τη συνείδηση, κάποιες άλλες επιπτώσεις, ο χώρος, ο χρόνος, η ύλη και η ενέργεια δεν είναι απόλυτες αλήθειες. Παραδείγματος χάρη δεν υπάρχει ένας στέρεος και ανδιαμφισβήτητος υλικός κόσμος. Και αυτό ήταν ένα από τα μεγαλύτερα σοκ που ένιωσαν οι επιστήμονες στις αρχές του 20ου αιώνα. Η συνείδηση, η παρατήρηση και η γνώση παίζουν σημαντικό ρόλο στην πραγμάτωση, στην υλοποίηση δηλαδή του κόσμου. Εδώ τώρα εξετάζεται το πρόβλημα της σχέσης μεταξύ της θεωρίας του Einstein και της κβαντικής μηχανικής, διότι ο Νεύτωνας ναι μεν έφερε μια επανάσταση στην επιστήμη με την θεωρία της βαρύτητας, όμως 200 χρόνια αργότερα έγινε μια άλλη επανάσταση με την θεωρία της σχετικότητας του Einstein, η οποία αμφισβήτησε το χρόνο, την έννοια του χρόνου στην θεωρία του Νεύτωνα, αλλά ταυτόχρονα με τη θεωρία της σχετικότητας η κβαντική θεωρία αμφισβήτησε την ύλη. Δηλαδή έχουμε δύο ταυτόχρονες θεωρίες οι οποίες αμφισβητούν τα θεμέλια της νευτόνιας φυσικής. Όμως αυτές οι δύο θεωρίες δεν συνεργάστηκαν, δεν είχαν μία κοινή γλώσσα. Και παρόλο που με την πάροδο του χρόνου η κβαντική φυσική μπόρεσε να συνομιλήσει ή μάλλον να συμπεριλάβει, θα λέγαμε, τα μαθηματικά που εξηγούν την ισχυρή πυρηνική ενέργεια, δηλαδή την ενέργεια που συγκρατεί τον πυρήνα του ατόμου, τα πρωτόνια και τα νετρόνια, την ασθενή πυρηνική ενέργεια και την ηλεκτρομαγνητική, μολονότι δηλαδή η κβαντική φυσική μπόρεσε και συγχώνευσε, ενσωμάτωσε όλες αυτές τις δυνάμεις, εν τούτοις έμεινε απ' έξω η βαρύτητα, η θεωρία της σχετικότητας του Einstein. Και τόσο η κβαντική φυσική όσο και η θεωρία του Einstein είναι ατελείς και δεν περιγράφουν τον κόσμο με την ίδια γλώσσα. Γι' αυτό απαιτείται η εξέβρεση μίας κοινής γλώσσας, δηλαδή μίας γλώσσας η οποία θα περιγράφει τα πάντα. Απαιτείται λοιπόν μία θεωρία των πάντων, η οποία θα χρησιμοποιεί τόσο τη θεωρία του Einstein όσο και την κβαντική φυσική, χωρίς να υπάρχει αντίφαση ή χωρίς να υπάρχουν κενά μεταξύ αυτών των δύο. Δηλαδή η θεωρία των πάντων θα συμπεριλαμβάνει και αυτές τις δύο, και τη θεωρία του Einstein και την κβαντική φυσική. Και αυτό κάνει η θεωρία των υπερχορδών ή η θεωρία των πάντων. Και η θεωρία των πάντων είναι η θεωρία που ενώνει και τις 4 δυνάμεις που είπαμε προηγουμένως. Ενώνει την ασθενή, την ισχυρή, την ηλεκτρομαγνητική, αλλά και τη βαρύτητα. Και αυτή η θεωρία των πάντων θα δώσει απαντήσεις στα βαθύτερα φιλοσοφικά και θεολογικά ερωτήματα όλων των εποχών. Παραδείγματος χάρη, τι έγινε πριν τη γέννηση, τι γίνεται όταν ο χρόνος διπλώνει και γίνεται σαν ένα κουλούρι, τι γίνεται όταν το διάστημα έχει τρύπες στο εσωτερικό του και τι γίνεται αν κατορθώσεις να μεταβάλεις, να διπλώσεις δηλαδή το διάστημα αλλά και το χρόνο.
Αυτά τα θεωρήματα είναι πέρα από τις θεωρίες του Einstein, διότι οι θεωρίες του Einstein καταραίουν στην παρυφή, θα λέμε, των μαύρων οπών. Εκεί καταραίουν. Δεν ισχύουν πια οι θεωρίες του Einstein, ούτε ισχύουν και πριν από την μεγάλη έκρηξη. Τι μας λέει η θεωρία των υπερχορδών? Ότι στο βάθος τους τα στοιχειώδη σωματίδια αποτελούνται από μορφές ενέργειας, οι οποίες αυτές μορφές ενέργειας μπορούμε να τις φανταστούμε σαν χορδές, παλόμενες χορδές. Χορδές ενέργειας οι οποίες πάλονται με μία συχνότητα, και ανάλογα με τη συχνότητα που πάλονται δημιουργούν τα στοιχειώδη σωματίδια, τα ηλεκτρόνια, τα πρωτόνια κτλ. Δηλαδή, ανάλογα με τη συχνότητα που πάλονται αυτές οι χορδές δημιουργούν την ύλη. Όμως αυτές οι μορφές ενέργειας, που πέρα από αυτές δεν υπάρχει τίποτε άλλο, είναι παντού, βρίσκονται παντού, στον αέρα, στη φύση, στα ζώα, στον άνθρωπο, στα μέταλλα, στους πλανήτες, παντού. Που σημαίνει ότι εμείς οι άνθρωποι ουσιαστικά σε μια βαθύτερη υπόσταση δεν διαφέρουμε από οτιδήποτε άλλο μας περιβάλλει. Που σημαίνει ότι μπορεί μεν σε μακροεπίπεδο να βλέπουμε ότι το σώμα μας έχει μία απόσταση από το τραπέζι, την καρέκλα, ή από το ταβάνι ή από το φεγγάρι. Ουσιαστικά όμως δεν υπάρχει απόσταση του σώματός μας με τα υπόλοιπα αντικείμενα. Υπάρχει μία κάποια συνέχεια η οποία αυτή συμπληρώνεται από τις υπερχορδές. Υπάρχει μία συνέχεια των υπερχορδών. Βέβαια, οι υπερχορδές σαν θεωρία προβλέπουν την ύπαρξη πολλών συμπάντων. Ένα σύμπαν, φανταστείτε το σαν μία φούσκα, στην οποία φούσκα πάνω είναι προσκολλημένοι οι άνθρωποι, τα βουνά κλπ. Ένα τέτοιο σύμπαν σαν φούσκα δεν είναι μοναδικό, αλλά σύμφωνα με τη θεωρία των υπερχορδών υπάρχουν πολλά τέτοια που όταν συγκρουστούν δημιουργούν αυτό που λέμε Big Bang, τη μεγάλη έκρηξη. Παρ' όλα αυτά είναι δυνατόν να υπάρξει και μία δίωδος μεταξύ των συμπάντων, οι σκουλικότρυπες οι λεγόμενες, που θεωρητικά θα μπορούσε κανείς να ταξιδέψει από το ένα σύμπαν στο άλλο. Τη θεωρία των υπερχορδών την ονομάζουμε επίσης και ενοποιημένο πεδίο. Ή θα έλεγα καλύτερα ότι το ενοποιημένο πεδίο βασίζεται στην θεωρία των υπερχορδών. Καλά, οι θεωρίες αυτές δεν διαφέρουν πολύ μεταξύ τους. Και πλησιάζουμε τώρα, παίρνουμε μία ελαφρά στροφή προς το μυστικισμό, ο οποίος στηριζόμενος στην θεωρία των υπερχορδών μιλάει για το ενοποιημένο πεδίο, ένα πεδίο μέσα στο οποίο μπορεί να εξηγεί τα πάντα, χωρίς να υπάρχει μία αντίφαση στις επιμέρους θεωρίες τις οποίες είχαμε συνηθίσει μέχρι σήμερα για να εξηγήσουμε τον κόσμο. Και αυτό το ενοποιημένο πεδίο είναι ένας ωκεανός ύπαρξης που χαρακτηρίζει κάθε διαφορετικότητα της ύλης και του πνεύματος. Είναι ένα πεδίο συνείδησης. Πλανήτες, δέντρα, άνθρωποι, ζώα, όλα είναι κύματα δόνησης του ενοποιημένου πεδίου των υπερχορδών. Όπως σας είπα και στην αρχή, υπάρχει μόνο ένας ωκεανός συνείδησης. Ένας ωκεανός συνείδησης από τον οποίο αναβλύζουν οι ατομικότητες. Είτε αυτές είναι πλανήτες, είτε είναι άνθρωποι, ζώα, φυτά. Μέσα λοιπόν δεν υπάρχει τίποτε άλλο στον κόσμο παρά μόνο συνείδηση. Και η συνείδηση αυτή
παρατηρώντας τον εαυτόν της, δημιουργεί όλα αυτά τα ξεχωριστά θαύματα που ονομάζουμε κόσμο, γαλαξίες, πλανήτες, ανθρώπους, ζώα κλπ. Ευχαριστώ πολύ.